Βρε μελαχρινάκι, με πότισες φαρμάκι. Με πότισες φαρμάκι, βρε μελαχρινάκι. Πόπο νόημα. Τα ολόμαυρα σου μάτια με κάνανε 1000 κομμάτια. Πολύ νόημα. Κάνανε 1000 κομμάτια τα ολόμαυρα σου μάτια. Τι πιτάει. Με λένε Αρτέμι. Αέρας. Φόβος. Φωνές. Υγρασία. Με λένε Αρτέμι. Ποια είσαι, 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 ποια είσαι. Σιγά, τι έγινε ρε παιδιά τελικά, ποια είναι να πούμε τελικά? Βρέφη. Όχλος. Θάνατος. Δεν γίνεται ρε μάγκα, κάπου την πάει τη δουλειά μαλάκι να πούμε. Τύφος. Εγώ πάντως γουστάρω να. Πολύ γουστάρω. Με λένε Αρτέμι. Πού είσαι?